Καλωσορίσατε στα σεμινάρια της Global Aesthetics. Κάνοντας είσοδο στην ψηφιακή τάξη, πρέπει να συμπληρώσετε το όνομα χρήστη και τον κωδικό που σας υπέδειξε η σχολή. Προσοχή! Κάντε copy-paste τα στοιχεία για να βεβαιωθείτε πως δεν το συμπληρώνετε λάθος. Αναζητήστε μέσα από την σελίδα τα σεμινάρια που έχετε αγοράσει και πατήστε πάνω στις ενότητες για να κάνετε εισαγωγή στο περιβάλλον με τα μαθήματα. Ξεκινήστε από την πρώτη ενότητα και προχωρήστε με την σειρά ως έχει. Μπορείτε να παρακολουθήσετε τα μαθήματα απεριόριστες φορές μέχρι την λήξη της πρόσβασης. Μπορείτε στο τέλος του κάθε μαθήματος να πατήσετε το κουμπί Complete ώστε να παρακολουθείτε την πρόοδό σας. Με την ολοκλήρωση των μαθημάτων, κάνετε το τεστ αυτοαξιολόγησης. Αν επιθυμείτε να λάβετε την βεβαίωση παρακολούθησης πιο σύντομα από την λήξη της πρόσβασής σας, ενημερώστε μας με ένα email και θα σας εξυπηρετήσουμε άμεσα. Στο κουμπί προφίλ θα βρεις επίσης τα σεμινάρια που έχεις αγοράσει, το ποσοστό που έχεις παρακολουθήσει, καθώς επίσης και την ημερομηνία λήξης του σεμιναρίου. Έπειτα, με τον ίδιο τρόπο που δείξαμε και προηγουμένως, κάνεις εισαγωγή μέσα στα βίντεο. Πατώντας την καρδούλα πάνω στα σεμινάρια, μπαίνουν αυτόματα στην λίστα με τα αγαπημένα.